Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε σήμερα για να παρουσιάσουμε το νυχτερινό τραγούδι του Αντώνη Υπερδινάρου. Λίγη αγαπαλή. Αντώνη. Λοιπόν. Οι φύσεις ρέπει σε στίχο ονείρου. Περιγραφή των εκπομπών μιας θάλασσας. Ενός πετάγματος μιας σταθμάς της αφηγήσεως. Το ξετύλιγμα ενός μύθου που γαλινεύει, αλλά και εργείται τη φανταστική προσέγγιση που σιγά σιγά ολοκληρώνεται και γίνεται αλήθεια. Και ο ποιητής ξεσπά στις περιπλανήσεις του και μας υποβάλλει. Μια ανάσα στο σκοτεινό άλοθη των κατατρεγμένων καιρών, η αλήθεια και η αγάπη που πλάθει ημερολόγια και φωτεινές οδούς. Νυχτερινό τραγούδι, σαν η ποιήση ομιλεί και ο άνθρωπος πλάθει καιρούς. Έτσι ξεκινάει η ποιητική συλλογή του Αντώνη Υπερδικάρη με το σημείωμα του εκδότη, δίνοντας το στίγμα της ποιητικής οντότητας του ποιητή. Συνήθως τα λόγια των ομιλητών και των προλογών των ποιητικών συλλογών καλύπτουν την αξία της γραφής και δεν μας δίνουν την ουσία της. Όμως εδώ σε αυτά που θα σας αναλύσω, θα καταλάβετε πως ο Αντώνης Υπερδικάρης είναι ένας απλός άνθρωπος, αγωνιζόμενος και παρόν στις εξελίξεις των καιρών, είναι ένας γραφιάς αληθινός, όσο και αν το κολακεύσουμε, αυτός θα μείνει πάντοτε σερινός και αλόδικος από παρακείμενα ζυζάνια και παράσιτα, από υπόγειους οπλούς και ασήμαντους συλλέκτες κλιμάτων. Πλάθει λόγο ο Αντώνης Υπερδικάρης, όμοιο με τη ζωή και το πέρασμα από αυτήν έως το τέλος της και πέρα από αυτό. Είναι μια μελωδική φωνή στον καταιγισμό της σκοτεινιάς που μας επιβάλλει κατά τους κρατούντες της ολιγότητος. Η ουσία λοιπόν της γραφής αλλά και της προσωπικότητας του Αντώνη Υπερδικάρη είναι φιλική διάθεση και κυριότητα. Και αυτό το τελευταίο δεν το συναντάς στις μέρες μας εύκολα. Καθώς ονομάζεις αερικό τη φωνή της ποιήσεως και δεν αθετείς τη συμφωνία σου με τον καιρό, αλλιεύεις την πίστη για αγάπη και φως. Αερικό. Ο καιρός ξεθοριάζει. Εποχές καταγραφίζονται. Οι στίχοι που χάνονται στο φύσιμο του ανέμου γίνονται μουσικές στα σοκάκια. Νυχτερίδες στις στέλνες. Έρημοι δρόμοι. Τώρα που νυχτώνει, μαραίνονται τα λουλούδια. Μελωδία που κοιμάται η ποιήση, τραγούδι νυχτερινό, το ταξίδι. Τα πουλιά, παράπονα ψυχών, φωτιά στα πάρκα, όνειρα σε καφενεία, ζωές χλωμές, νεκρά έντομα. Πώς να βρεις τον εαυτό σου? Οι πιο όμορφοι στίχοι χάνονται. Ό,τι απομένει, παραλλαγές στοιχειών λέξεων, αναχωρητής άνεμος, επικίνδυνο να κοιτάς πίσω. Ο καιρός σε φυλακίζει. Πέρασες δίχως φίλημα, μικρό καράβι, μακρύ ταξίδι, χαμένο όνομα. Αναλώνομαι ανάμεσα σε σκοτεινά και ομιχλό. Χαρμόσυνα και πένθυμα, φωτεινά σύμβολα και σκοτεινά μονοπάτια, ανεκπλήρωτους έρωτες, μετάνοια και οργή. Σε ψάχνω στη φυγή των ποιητών, ποίημα μικρό, αδέσποτο, στα στενά, στα μερόνυχτα, στις ελπίδες που ανεβοσβήνουν ανάμεσα σε λουλούδια και αστέρια, σε κόκκινους και μαύρους ήλιους, αγάπες και μίση, παράδεισους και καθαρτήρια, ηρεμία και έξαψη. Σε ψάχνω στα στενά, στα μερόνυχτα, στις ελπίδες που αναβοσβήνει. Εσένα που ήρθες στη ζωή χωρίς και ρίζες, τρυφερή ψυχή σε σκληρό τοπίο, παραμιλητό στη νύχτα, ανάμεσα σε φως και σκοτάδι. Την ημέρα σε έψαχνα στα καντελίνια, στο ακαθόριστο μπουκέι. Τώρα πια, κάθε χαμένο στιχάκι, φωτοβολή
ανασκελτώντας. Μέσα στην άσπρη σιγή και στις νύχτας την ασάφεια. Ο έρωτας χτυπά πάντοτε, όπως και ο θάνατος, με τα ίδια σπαθιά. Έτσι ξαφνικά χτυπούν και σημαίνουν αρχή και τέλος. Ομορφιά και ωραιότητα, απλότητα και σύνθετη απόδοση των ονείρων. Γράφει όνειρο ο ποιητής και ομολογεί την πίστη του στον αστερισμό της αλήθειας και του φωτός. Άλλη μια νύχτα κύλησε γρήγορα. Άλλη μια μέρα ξημέρωσε. Κι εγώ σ' αγαπώ και σου γράφω. Άλλη μια μέρα που χάθηκες, όμορφη μου σαν της νύχτας. Τα βράδια εικονολάθλες ποιητές, η νότα στη μορφή σου, η πλατινένια σου θωριά, και τούν τις παριές των άστρων, στην πλατινένια σου μορφή και στη χρυσή σκιά σου, μορφή της νύχτας χάδι, το χάδι, σταγόνα σταγόνα. Πού να σε βρουν αστερισμέ, στις νύχτας το βελούδο. Χλωμή μου κόρη, ακόμα μια νύχτα που σε περίμενα, ψυχοραγώντας, σβήνοντας ένα-ένα όλα τα αστέρια. Αχ, και να σε έβλεπα πρωί, σαν κοκκινίζει η αυγή, καθώς γυρνάς πίσω στους γκρίζους μπαξέδες. Ψυχή που πετάς, την κάθε αυγή γυρνά σε γκρίζους τόπους. Θαλασσοδαρμένα βράχια, σπαρμένα, σε ακρογαλιές πανέγνες. Ψυχή που πετάς σε γυμνές, λευκές, παράξενες κορυφές λόφων. Ονειροφάνταστε ομορφιά, στις νύχτας το φεγγαρόλου στο στερέωμα. Ξεκόβησα το κορμί σου και τη γλυκιά σου την μορφή. Το αργερό σου πάθισμα στους κήπους με τα γιασεμιά. Μα κάθε αρχή γυρνάς, γέρνεις στους γκρίζους τόπους, στους κήπους που μαράθηκαν τα γιασεμιά και σβήνει η μορφή σου. Φεγγαρέ μια σκίτσα, βροχή και μούσες απόλυτες, περιπλανήσεις σε τοπία ανθρώπων και τοπία θαλάσσης. Η θάλασσα αγριεύει, μα το αραξοπόλι γαλινεύει τον καιρό της θιέβας, ανάμεσα ταξιδιού και περιπλανήσεως. Ονειροβάτης των χαμένων χρόνων και της αναπολύσεως της νήσου με τα νυχτερινά τραγούδια, με χρώματα κόκκινα και όχρα σκαλίματα, με άμμου σάλα και πέτρας νερό. Ανατρέπει τη μετριότητα του κοινού φόβου και καταδέχεται την αυστηρή μας οπτική στα δρομένα του λόγου. Ο αποχωρισμός με τα χαμηλωμένα μάτια, σημάδι ταπεινότητας και θλίψεως. Έτσι ο σαρμός στους αληθινούς της γραφής εργάτες. Εργάτες, ξαναλέω. Δεν έχουμε εδώ διευθυντάδες και αρχηγούς, πλάνητες του κέρδους και όψιμους υπερφύαλους σχεδιασμάτων τακτοποιητές. Γρήγορο τρένο, πολλά τα βαγόνια που ηχούν. Σαν τον αέρα στην τέντα, αλίμονα, ταξιδεύω πια μόνος. Μακρινός χωρισμός, άχαρος δρόμος, σκληρή διαδρομή. Μέσα στις δράκες μια μοναξία κλειστή, σαν την ψυχή μας. Άλλοτε πιανόμασταν χέρι-χέρι, και τώρα μοναξιά, άχαρος δρόμος. Χαμηλός ουρανός μέσα στη νύχτα. Άλλοτε πιανόμασταν χέρι-χέρι, μια βροχή ανοιξιάτικη ο πόθος. Ριάκι και στέρεψε το καλοκαίρι. Φεύγουμε με χαμηλωμένα μάτια, χαμηλός ουρανός, χωρίς αστέρια. Ποτέ δεν θα βρούμε την ευτυχία. Δούλιαξε το στερνό καράβι, χάθηκε στην άφησο του πελάγου. Είμαστε εδώ λοιπόν για να τιμήσουμε τον Αντώνη Περδικάρη και τη γραφή του, τον ίστο του και την αληθινή του εικόνα. Είμαστε εδώ για να επαληθεύσουμε και να επαληθευτούμε. Ο λόγος του είναι ακέραιος, είναι αληθής, είναι ευθύς και ζωντανός. Θέλω να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ και τιμάτε με την παρουσία σας τον Αντώνη Περδικάρη και το νυχτερινό τραγούδι του, που τιμάτε τις εκδόσεις μας, τις εκδόσεις Αριστερέτη. Να είστε όλοι καλά. Μακριά από τους δίδυνα και τους καλοβολημένους υπογειολάγνους, μακριά από τους μεγαλοφορημένους αστούς που αλληλογλύφονται προς θέσεις της τσέπης τους και της ματαιοδοξίας τους, μακριά από ανοπιάδες που ζουλαίνουν και σκάβουν βαθύτερα το λαγούμι τους. Μείνετε κοντά στους αληθινούς, μείνετε κοντά στην τίμια γραφή και στους ανθρώπους των έργων. Μείνετε κοντά στον Αντώνη Περδικάρη. Αξίζει πολλά και αληθινά.